χτες μεγάλη και μακρά Πέμπτη. Αυτήν λοιπόν την ημέρα θυμόμαστε αρκετά πράγματα. Θυμόμαστε, όπως είπαμε χτες, ιδία και ιδιαίτερα των μυστικών δείπνων. Και είπαμε ότι μυστικός ονομάζεται γιατί δεν έγινε κρυφά, αλλά γιατί παρεδόθηκε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, το σώμα και το αίμα του Χριστού. Δεν είναι από το κρυφό των μυστικών, αλλά από τη λέξη μυσταγωγία. Εις το οποίο μυστικών δείπνων επαρέδωσε ο Χριστός τον εαυτόν. Σε αυτόν το γεγονός όμως θυμόμαστε την ταπείνωση του Χριστού. Ο Κύριος και ο διδάσκαλος των Σιμών, ο Θεός, ο προνοητής, ο δημιουργός του σύμπαντος κόσμου. Ο εν τη δρακή αυτού κρατήσα στα σύμπαντα, που μέσα στα ηχούφτα του κρατεί τα πάντα. Αυτός ο οποίος, ο Χριστός μας, δεν είχε ανάγκη κανέναν, ούτε αγγέλους, ούτε ανθρώπους, ούτε εκκλησίες έχει ανάγκη ο Θεός. Ούτε να το πιστεύουμε, ούτε να το δοξάζουμε έχει ανάγκη. Είναι πλήρης δόξης, χάριτος, τέλειος κατά πάντα. Όμως, ο Χριστός είναι και αγάπη και αυτή η πλημμύρα της αγάπης Του προκάλεσε τη δημιουργία του κόσμου. Κάτι ανάλογο προς τους γονείς, οι οποίοι αγαπούν ο ένας τον άλλον καταρχάς, ερωτεύονται και αυτή η πλημμύρα της αγάπης τους ξεχυλίζει και οδηγούνται και στην τεκνογωνία, γεννούν παιδάκια όταν το επιτρέψει ο Θεός και δεν σκέφτονται ότι αυτά τα παιδιά θα κάνουν αταξίες ή ότι θα τους βασανίσουν ή ότι θα είναι επιπλέον στόματα και θα πρέπει να πληρώσουν για αυτά, να τα μεγαλώσουν, να τα σπουδάσουν, να τα παίρνουν σε γιατρούς. Αλλά αφήνουν να γεννηθούν αυτά τα παιδάκια από αγάπη. Έτσι, αν ο άνθρωπος που είμαστε πονηροί και συμφεροντολόγοι πολλές φορές και μακριά από το συμφέρον των πνευματικών, έχουμε αγάπη και δημιουργούμε, συνδημιουργούμε με τον Θεό ανθρώπους. Γι' αυτό και η αγάπη του Θεού τον οδήγησε να πλάσει τον άνθρωπο. Όμως το παιδί του εμείς δηλαδή αρρωστήσαμε και βάλαμε μέσα μας την αμαρτία, δηλαδή το θάνατο. Και γι' αυτό ξανά έγινε ο Θεός άνθρωπος, ο Χριστός, για να μας απαλλάξει από την αμαρτία και να μας λυτρώσει από τα δεσμά του θανάτου. Και δεν σώζεται ο άνθρωπος με θέσεις, δεν σώζεται ο άνθρωπος με γνώσεις, δεν σώζεται ο άνθρωπος με δόξα, με πλούτη. Ο άνθρωπος σώζεται τελωνικός με ταπείνωση. Γι' αυτό και ο Χριστός στο μυστήριο της ευχαριστίας, στο μυστικό δείπνο, έδειξε την ταπείνωση και ταπεινώθηκε στους μαθητές Του και τους έπλυνε τα πόδια ο δάσκαλος, ο Θεός τους. Γι' αυτό λοιπόν αυτή την ημέρα, τη σημερινή, την Αγία και Μεγάλη Πέμπτη, κάνουμε επανάληψη του νηπτήρος, της ακολουθίας του νηπτήρος, μια ακολουθία η οποία είναι γραμμένη στο ευχολόγιο και το τριώδιο της Εκκλησίας μας και ορίζεται να γίνεται. Επίσημα όμως γίνεται στη Μεγάλη και Αγία Αυλή του Παναγίου Τάφου από τον Πατριάρχη, τους Επισκόπους, τους Ιερομονάχους
της αγιοταφικής αδελφότητος. Λοιπόν, θα γίνει τώρα η τελετή, η ακολουθία του νηπτήρος. Δεν είναι αυτή μια αναπαράσταση, αλλά είναι μια συγκεκριμένη ευλογία. Γι' αυτό όχι μόνο να βλέπετε αυτά τα οποία θα γίνονται, αλλά να παρακολουθείτε και να ακούετε καλά τις ευχές, γιατί οι ευχές αυτές είναι για άφεση αμαρτιών και ευλογία των πιστών. Δεν είναι απλά για να κάνουμε αναπαράσταση του νηπτήρος, αλλά είναι για να πάρουμε ευλογία. Όλα όσα γίνονται στην Εκκλησία είναι για να παίρνουμε ευλογία και χάρη. Γι' αυτό συγκεντρωθείτε μετά να ακούσετε τις ευχές τι λένε, γιατί οι ευχές είναι για μας, για όλους μας. Τον άσχετον
Εξατίας των Αγίων του Εκκλησιών του Σωμάτων του Κυρίου Λεϊκόμεν, και του Αγίου του Κρούτου και των Μεταφύσεων. Ευλαβίας και φόβου Χριστιών των άνθρωπον του Κυρίου Λεϊκόμεν, ευλαβίας φόβου μόνο των Ασίων του Κυρίου και Λουτερίου, της Χριστό Διακονίας καλούς του Κλήρου και του Λαού, Κυρίου Λεϊκόμεν, υπέρ αέρων φορείας του καρπόντου γης, και καιρών ελληνικών του Κυρίου Λεϊκόμεν, υπέρ νεών των δημορούσων των τάφων των εκμαλώτων του της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου Λεϊκόμεν, υπέρ του ευλογηθήνε και αγιασύνε των υψήραν τούτων τη δυνάμει, την αργία και την φωτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Λεϊκόμεν, υπέρ του ενέσχοντος έκπληξη του ρήτου των θεσμάτων ημών, του Κυρίου Λεϊκόμεν, υπέρ της θεσμάς και παστήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου Λεϊκόμεν, αδελάχους όσων ελέησον και διεφύλαξον ημάς ο Θεός του Χριστάρου Του, της Παναγίας Εχράντου και ευλογημένης εν δόξου, εσφύγης ημών των δόξων και των Μαρίας, και τα πάντα αγιοποιημένων και σέρτους και αγίους, και πάσαν τους ερημών του στο Θεό παρακόμετα. Ότι εσύ καταρσείς των ψυχών και των σωμάτων ημών. Κάτω γλία. Εσύ την δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα και νικαία ήλιος τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου Λεϊκόμεν. Κύριε Λέησον. Κύριε Θεέ Πειράδελφε, ο απρόσπαστη θεότητη, ο εν του δούλου μορφή υπηρέτου σχήμα αναλαβών και εις υποτύπωσης ταπεινώσεως σωτηρίου και στους των μαθητών σου χώρας εχράντης και της συναγωνίψας και ελεγγύου εκμάξας. Έπειτε και νύχτης μάξου των αξίους δούλους σου, εις τη άκτης σου σε καταβάσεις μεμονωμένους, το υπερέμπλεξο. Και αξίζον τους της σαρκός μολυσμού απονύψαστε ημάς και το της ψυχής ρηφώντες και της του ύδατος τούτου προψάξεως. Χάρισε ημίν και του Παναγίου σου Πνεύματος αόρατα επιφύληση, ασφάλισε ημών τα ψυχάς και τα σώματα από την κυρούν του στέρναν δωρερού όφεως, ή να καθαρή γενόμενοι, λατρέψουμε με προσέκτωση επάνω όφεων και σκορπίων και επιπάσαν την δύναμη του ευτικού διαβαίνοντος. Ότι πρέπει σε παζεδόξα την ίδια προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Πνεύμα και νικαία είτε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση, Το πνεύμα Σου, σας κεφαλάσιμον τον Κυριοκλίνατε, του Κυρίου Λεϊκόμεν. Κύριε Θεός ημών, που υποδείσας εκ μέτρα ταπεινώσεως, για την οικία και πανεξίστος τους εγκαταβάσει, και τον έσχατον την προθέση πρώτον αναγορεύσας, χαρίτωσον ημάς για την προσάτηλη διαρμονία, ύψωσον ημάς την διαταπεινώση, διατήρησον αλυπόδη, νυχτωμένους αηδάτες, καθερωμένους του φωτισμών της καθαρτικής σου χάριτος, ή να ειλικρινώσει πάντοτε προσπίπτοντες, έβρωμεν έλεος και εκτιρμών εν το φοβερό βήμα. Ότι ελεήμον και φιλάνθρωπος τους υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμμομεν, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα και νικαία εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και υπέρ του μεταξιωτήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών και δέσποτες, σοφία διέκουσον εκ του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριε πάση, εκ του κατά Ιωάννου Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Είπεν ο Κύριος τους εαυτού μαθητές. Δίνε δοξάστη ο Υιός του ανθρώπου, και ο Θεός εδοξάστη εν αυτόν, και ο Θεός εδοξάστη εν αυτόν, και ο Θεός εδοξάστη αυτόν εν εαυτόν, και
ελπίζουν σας για αυτόν, τεκνία, έτσι, μικρόν με θυμονημή, ζητήσετε με την εφοσύχων της Ιουδαίας, ότι όπου εγώ υπάγω, μίσου την ασθένθη, και μην εγώ άρτη, εντολήν και νυντίδων ημί, την αγαπάτε αλλήλους, καθώς η δάκησα ημάς, είναι και εμείς αγαπάτε αλλήλους. Εν τούτο γνώσονται πάντες, ότι εμείς μαθητέστε, εάν αγάπην έχετε αλλήλοι. Λέγει αυτός Σίμων Πέτρος, απεκρίθη αυτό Ιησούς. Όπου εγώ υπάγω δυνασέ μην ακολουθήσε, ύστερον δε ακολουθήσεις μη. Λέγει αυτό Πέτρος, Κάτσε στο κάτω παιδιά το σκαλάκι, απεκρίθη αυτό Ιησούς. Την ψυχή σου υπερέμενου φύσης, αμήν αμήν λέγωση, που μία λέκτορ φωνήσει, έως σου απαρνήσει με τρεις. Μήταρας έστειμον η καρδία, πιστεύετε στον Θεόν της εμεπιστεύετε. Την δίκαια του πατρός μου μονεύολεησι, είδε μήκον ανημή, πορεύομαι ετοιμάσαι τόπον ημί, και αν πορευτώ και ετοιμάσω ημί τόπον, πάλι έρχομαι και παραλείψομαι ημάς, πρόσε μ' αυτό, είναι όπου είμαι εγώ και είμαι εσείτε, και όπου εγώ υπάγω, είδατε την οδόν και την οδόν είδατε. Λέγει αυτό Θωμάς, Κύριε, είδαμε που υπάγεις και πως δυνάμεθα την οδόν ητέλε. λέγει αυτό Ιησούς. Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή, που δισέρχεται προς τον Πατέρα η παιδιά μου, ή εγνωκείται με, και τον Πατέρα μου εγνώκειται αν, και απ' τη γνώσκεται αυτόν, και οράκατε αυτόν. Λέγει αυτό Φίλιππος, Κύριε, δείξαμε μην τον Πατέρα και αρκετή. λέγει αυτό Άλεξ. Ιησούς. Το σου των χρόνων με θυμώνει και ο γευμνοτάς με φίλητε, ο Ιεραδός εγγένει ώρα και τον Πατέρα, και πώς συλλέγεις δείξαν μην τον Πατέρα, που πιστεύεις ότι εγώ είμαι πατρί και ο πατήρ εμενή εστί, τα ρήματα εγώ λαλώ ημίν, απ' αυτού που λαλώ, ο δε πατήρ ο εμενημένον, αυτός πει τα έργα. Πιστεύετε ότι εγώ έχω πατρί και ο πατήρ εμενή εστί, είδε μη ίδια τα έργα αυτά πιστεύετε μη. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων σε με, τα έργα εγώ ποιον κατήνος ποιήσει, και μίζωνα τούτον ποιήσει, ότι εγώ προς τον Πατέρα μου πορεύομαι, και ότι αμετήσετε το ονοματί μου, τούτο πίσω, ή να δοξασεί ο Πατήρ το Υιόν, ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς, εκείνος εστίν ο αγαπών με. Ο δε αγαπών με αγαπηθήσετε από του Πατρός μου, και εγώ αγαπήσω αυτόν, και εμφανίσω αυτόν επ' αυτόν. Λέγει αυτό Ιούδας, Που ο Ισκαριώτης, Κύριε, και τι γεγονές, ότι μην έντες εμφανίζεις σε αυτόν και ούτε τον κόσμο. απεκρίθη ο Ιησούς και είπε αυτό. εάν της αγαπάμε τον λόγο μου τηρήσει, και ο Πατήρ μου αγαπήσει αυτόν, και προς αυτόν ελευσόμεθα,
και μονή παραυτοποιήσομαι, ομοί αγαπώνμε τους λόγους μου τυρί, και ο λόγος σου να ακούεται ευλίστην εμός, αλλά και ψαντός με πατρός. Ταύτα λελάλικα ημίν παροιμημένον, ο δε παράκλητος στο πνεύμα το Άγιο, έξω πατήρ εν το όνοματί μου, εκείνος ημάς διδάσκει πάντα, και υπομεινήσει ημάς πάντα. Αϊπονημήν, ειρήνη αφήμην, ειρήνη την ελληνιδομήνη, που καθώς ο κόσμος δίδωση, εγώ διδομήνη. Δόξα Ιησούς, δόξα Ιησούς, δόξα Ιησούς, δόξα Ιησούς, ότι παπατέρωνεν αυτό, ο πατήρης τας χείρας, και ό,τι από Θεού εξήλθε, και προς τον Θεό υπάρχει.
έρχεται ούτως ήμουνα μέτρον και έχει αυτόν εμνήφος. Κύριε, εσύ μου νύχτης τους πόδας. Απεκρίθη ο Ιησούς και είδεν αυτόν. Έχει αυτόν Πέτρος. Μου μην ύψεις τους πόδας μου εις τον αιώνα. Απεκρίθη αυτόν Ιησούς. Αν μην ύψωστε, ουκ έχεις μέρος με Θεού. Έχει αυτόν Σίμων Πέτρος. Κύριε, εσύ τους πόδας μου μόνον, αλλά και τα σκίας και την κεφαλή. Έχει αυτόν Ιησούς. Ονενουμένος ουκ διανέχει τους πόδας νύχταστε, ανέστη καθαρός όλος, και εμείς καθαριέστε, αληθή πάμε. Εμείς φωνήκαμε ο διδάσκαλος και ο Κύριος και καλώς λέγεται εμείς Ιούν εγώ ένιψα ημών τους πόδας, ο Κύριος και ο διδάσκαλος και εμείς οφείλεται αλληλονίκη τους πόδας. Υπόλοιπο μαγαδέρο καημή, είναι αγαθός εγώ επίσα ημίν και εισπείτε. Αμήν αμήν εγώ ημίν, που κι έστι δούλος μίσον του Κυρίου αυτού, που δε Απόστολος μίσον του πέμψαντος αυτόν, και ταύτα είδαν, μακάρι εστε,
Υιό Θεός ημών, ο κατά προβολία νιώσεων γνώσεων σε Αυτόν και ο μονιστής του λαών, ο κατά των καιρών σου του Θεού σου, του ζωοποιού σου και εκουσίου πάθους, συνδεικνύσε καταξιώντας τις Αγίους σου μαθητές και Αποστόλης και μετά τούτον ενδύο και διεσύσαι σε Αυτόν και νύψας τους πόντας των Αγίων σου μαθητών, υπόδειγμα ταπεινοφροσύνης και αγάπης, της εισαγγείλους διδούς αυτής και ημών, καθώς επίσης θα εμείνουμε και εμείς πείτε εισαγγείλους, αυτός και την δέσποτα εν μέσω ορσών αναξίων δούλων, των προσώπων υποδείγματων και εξακολουθησάντων γενόμενων Απόστολων, πάντα στην μερικίδα των ψυχασμών, είναι αμονωξάμενοι των κολλημένων αλλήλων των παραδομάτων των διορκών και το λεβείο της αγάπης των μάξαντες, την ηθόμενη βαρεστήση, πάσα στα σεγάρες της ζωής ημών και ευρύ χάρη των οδειών σου. Ότι σε ευλογών διαβιάζουν τα σύμπαντα, πιστεύω Θεός ημών και σε δόξα μαντεύομαι, σε τον άπο του Πατρί και τον Παναγίου και Βαδίκου στο Πνεύμα και